Έκανα μεγάλο κόπο λόγω του Χρήστου να χάσω 3 κιλά για να μπει η στολή. Ωραίος ο Πέτον. Ονομάζομαι Κωστάρας Πρόδρομος, εργάζομαι σαν μάγειρας 16 χρόνια και τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με το συμβουλευτικό κομμάτι στα εστιατόρια και στα ξενοδοχεία. Συγκεκριμένα τον τελευταίο χρόνο είμαι στο Beluga Art στον Πειραιά. Η πρώτη μου επαφή με την κουζίνα ήταν σε μικρή ηλικία, όταν αναγκάστηκα να μαγειρέψω επειδή έμεινα μόνος. Μάγειρας έγινα γιατί η μαγειρική με εμπνέει. Το κομμάτι της γαστρονομίας που ασχολούμαι τελευταία είναι η Japanese Fusion κουζίνα. Η έμπνευσή μου για τα πιάτα μου και την μαγειρική μου έρχεται από την πίεση μέσα από την κουζίνα. Ένα δικό μου πιάτο το οποίο εμπνεύστηκα είναι ένας λαχανοντολμάς με κινέζικο λάχανο και γαρίδες γάμπαρι με σάλτσα γιούζου και γάλα καρύδας. Το εμπνεύστηκα από κάποια υλικά που περνούσαν μπροστά μου σε ένα εστιατόριο και θα πήγαιναν προς φύρα και έπρεπε να τα διαχειριστούμε σε πολύ γρήγορο χρόνο. Μαγειρική είναι τεχνική. Αν δεν το έχεις μέσα σου, δεν βγαίνει στο πιάτο. Μαγειρεύω καταρχήν για μένα, γιατί αν δεν μ' αρέσει εμένα, δεν το δίνω στους άλλους. Η κουζίνα που με μαγεύει περισσότερο και ασχολούμαι κιόλας είναι η ιαπωνική πιο fusion. Το μότο μου στη μαγειρική είναι το μαγείρευε για να ζεις, ζήσε για να μαγειρεύεις. Ο μάγειρας που μου αρέσει και δεν θα έλεγα μου αρέσει, είναι σαν μέντορας σε αυτό το κομμάτι που κάνω, είναι ο Κατριβέσης. Ο λόγος του είναι ότι ο άνθρωπος έφερε μέσα στην Ελλάδα την ιαπωνική fusion και τη δίδαξε στους μάγειρους τους υπόλοιπους. Το αγαπημένο μου φαγητό είναι τα μακαρόνια με κιμά. Μάγνα κάρτα στην κουζίνα μου έχω για το Χρήστο και εννοείται επειδή μου λύνει τα χέρια. Το αγαπημένο μου υλικό από τη Magna Carta είναι το μείγμα μπουργκινιόν, γιατί κρύβει όλη τη φρεσκάδα των μυρωδικών μέσα σε ένα κουτάκι. Το προϊόν από τη Magna Carta που μου έλυσε τα χέρια είναι οι πέρλες γιούζου, γιατί ο χρόνος που θα χρειαζόμουν να κάνω πέρλες γιούζου είναι ο δεκαπλάσιος σε σχέση με το να ανοίξω το βαζάκι και να τη χρησιμοποιήσω.